Τρίτον, μετά τη μεγαλοφοροδιαφυγή στα καύσιμα, είναι το θέμα της καταπολέμησης της διαφθοράς, που έχει πολλά επίπεδα. Οι ιδιωτικοί μηχανισμοί, αλλά και άλλα μέτρα που θα λάβουμε, προχωρούν. Θα δείτε συντόμως συγκεκριμένες παρεμβάσεις. Τι είδους? Τι είδους? Λέτε διαφθορά. Αλαδουράμπε. Αλαδουράμπε. Διαφθοράς. Αλλιώς το λέγανε. Μπαϊρακτάρ. Μπαϊρακτάρ. Αυτό, μπράβο. Τα μπέρδεψα. Αλλά μπαϊρακτάρ. Στο πλαίσιο αυτό της αντιμετώπισης του μαύρου χρήματος, είναι και το θέμα της δημοκρατικής τάξης στα μίντια. Τα μίντια ζουν από μαύρο χρήμα. Η σχέση ιδίων κεφαλαίων με δάνεια, ξέρετε ποια είναι. Οποιαδήποτε επιχείρηση έχει αυτή τη σχέση δεν θα υπήρχε στη χώρα. Όχι να παίρνει και δάνεια με προνομιακούς όρους από τράπεζες ακόμα άλλο και σήμερα. Τα δάνεια, άλλο το μαύρο χρήμα. Είναι άλλο τα δάνεια, ναι, αλλά επαναλαμβάνω, υπάρχει και μαύρο χρήμα εκεί. Αυτό είναι και άλλο. Και οι τράπεζες που δίνουν δάνεια με ευκολία σε αυτές τις επιχειρήσεις. Και δεν είμαστε όλοι στον ίδιο κουβά. Ναι. Και οι τράπεζες που δίνουν με ευκολία δάνεια σε αυτές τις επιχειρήσεις είναι μια άλλου τύπου σχέση που έχει και μαύρο χρήμα από ό,τι φαίνεται αυτή η ιστορία. Θα τα βρούμε όλα. Θα τα βρούμε όλα. Ήδη υπάρχει μια απάντηση της Τράπεζας της Ελλάδος που έχει κάνει ακτινογραφία των δανείων των επιχειρήσεων των μίντια. Δεν πρόκειται να κάνουμε πίσω. Επαναλαμβάνω, θα υπάρξει δημοκρατική τάξη νομιμότητα. Όπως η μικρομεσαία επιχείρηση κλείνει, δεν της δίνει η τράπεζα ούτε ένα ευρώ δάνειο γιατί δεν έχει χρήματα να διασφαλίσει, αυτό πρέπει να γίνει και με τους άλλους. Καθαρά. Βέβαια, ελπίζουμε και να αυτό. Στα κανάλια, δηλαδή. Αυτή και αυτό, η δημοκρατική βεβαίως τάξη και νομιμότητα να μην υπάρξει μόνο σε παρεμβάσεις στον ιδιωτικό τομέα, όχι, αλλά και στο δημόσιο τομέα. Παντού θα υπάρξει. Δηλαδή, να υπάρξει, ας πούμε, και για αυτούς που έγραφε την Κυριακή Real News ότι έδωσε η ΔΕΗ χορηγία για να κάνει ομιλίες ο Παπαντονίου. Δηλαδή, υπάρχει και ένα θέμα να μαζευτεί και ο δημόσιος τομέας. Έχετε απόλυτο δίκιο. Γιατί δίκιο. Νιώθουμε όσοι δουλεύουμε στον ιδιωτικό ότι υπάρχει μια διασπάθηση, ναι, χρήματος. Βεβαίως. Και να το πω και ακόμα πιο με μεγαλύτερη σαφήνεια. Πέρα από τις μεταρρυθμίσεις και τα μέτρα που πρέπει να ληφθούν για να χτυπηθεί η μεγαλοδιαφθορά και η μεγαλοφοροδιαφυγή και να υπάρξει και ένα φορολογικό σύστημα που να κάνει στοιχειώδη κοινωνική αναδιανομή, να μην τα πληρώνει φτωχό συνέχεια. Αυτά είναι μπροστά μας. Τι, έχουμε κάτι συντελεστές στην Ελλάδα. Αυτά είναι μπροστά μας, λέω. Στα δηλωμένα χρήματα. Ένα στο Θεό είναι. Ένα λεπτό, λέω. Αυτά είναι μπροστά μας. Τι μπροστά? Και offshore εταιρείες. Και offshore εταιρείες επίσης. Αυτό. Ένα λοιπόν. Οι offshore εταιρείες. Υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να το συνομολογήσουμε. Και αυτό έχει να κάνει με την τόνωση της ειλικρινούς δήλωσης για τους φόρους των ανθρώπων. Τι? Ότι πρέπει να υπάρχει και ένα μπόνους στους ανθρώπους, στους πολίτες οι οποίοι. Αυτό είναι σωστό. Δηλώνουν. Είναι όλα τα μέτρα μπροστά. Με δυσκολίες, δεν λέω ότι είναι εύκολα πράγματα αυτά. Τα μέτρα που αφορούν το ΦΠΑ. Το ανακοίνωσε η κυρία Βαλαβάνη και το πήρε πίσω. Τα μέτρα που αφορούν το ΦΠΑ. Και μετά μας είπαν ότι το μπόνους θα είναι το 2%. Τα μέτρα που αφορούν το ΦΠΑ. Είναι περίπου 10 δισεκατομμύρια το χρόνο φοροδιαφυγή ΦΠΑ. Βάζουμε μηχανάκια. Προχωρούμε, δεν τα αφήνουμε έτσι. Την ιστορία αυτή. Θα πάτε στο πλαστικό μέτρα. Χρήμα τελικά. Αυτό λέγεται και αυτό προετοιμάζουμε. Προσέξτε κάτι. Εδώ πρόκειται για μια κοσμογονία στην ουσία. Αυτό που υπήρχε μέχρι τώρα δεν έδινε τίποτα. Αυτά είναι μνημονιακές όμως προαπαιτούμε. Μερικές είναι καλές μνημονιακές. Καλές. Και μου κάνει εντύπωση ότι η Τρόικα δεν τα έβαζε αυτά ως προϋπόθεση, ως προαπαιτούμενα για να δίνει τα δάνεια. Τη συντάξη έβαζε. Και αποδεχόταν η κυβέρνηση. Έχετε δίκιο. Αυτό το έχω πει στον κύριο Τόμψεν προσωπικά. Ότι δεν κάνετε την ίδια, στο δεύτερο χρόνο το είπα. Για ποιο λόγο, ήταν ερώτηση τότε, ήμουνα στη Real News, για ποιο λόγο για τους μισθούς και τη συντάξη και όλες αυτές τις περικοπές είστε τόσο σκληροί και δεν δίνετε τα χρήματα, ενώ όταν είναι για μεταρρυθμίσεις και για φοροδιαφυγή δεν βάζετε τους ίδιους σκληρούς όρους. Όμως και με αυτό να τελειώσω. Αυτές οι ισχυρές μεταρρυθμίσεις που ανέφερα, στην ουσία είναι συγκρούσεις. Είναι συγκρούσεις με ανεδή συμφέροντα της μεγαλοφοροδιαφυγής και της μεγαλοδιαφθοράς στη χώρα μας. Αυτά που συγκροτούν τη βάση της εσωτερικής τρόικας, γιατί η Νέα Δημοκρατία απλώς κολλάει επάνω. Είναι τα μίντια, είναι αυτοί όλοι που ελέγχουν την πραγματικότητα που ανέφερα νωρίτερα του μαύρου χρήματος στη χώρα μας. Αυτή είναι η εσωτερική τρόικα. Κύριε, η οποία οδήγησε και αυτή στην κρίση τη χώρα μας. Είναι υπεύθυνη για τη σημερινή κρίση. Και συνεπώς υπάρχει θέμα απόδοσης και δικαιοσύνης. Όποιο σκάνδαλο υπάρχει,
πρέπει να αναλυθεί. Μαζί σας και ο κόσμος όλος, και είναι και ωραίο να τα ακούς αυτό και να είναι καλά. Εγώ και η Βουλή αναλαμβάνει τη διερεύνηση, για παράδειγμα, του εξωδικαστικού συμβασμού της Siemens. Αυτό δεν έχει κλείσει. Τέλεια. Για μας. Εξαιρετικά. Είναι εκατοντάδων εκατομμυρίων. Βεβαίως θα προχωρήσει. Όμως κάτι βεβαίως. Που είναι στο έργο της Ευρωπής Διαφάνειας. Της Βουλής αυτό το πράγμα. Μου επιτρέπετε. Βεβαίως και θα προχωρήσει. Μία ερώτηση. Πάρα πολύ σκάνδαλα. Ωραία όλα να τα βάλετε με τα κεφάλαια, με τους πλούσιους, να βάλετε τα μαύρα λεφτά, να τα φέρετε απ' έξω. Αυτά που φάγανε για να πληρώνει ο Κοσμάκης. Κύριε φίλη, ποιος είναι πλούσιος? Θα ορίσετε ποτέ το όριο για το ποιος είναι πλούσιος κατά την άποψή σας? Ναι, ποιον θεωρείτε πλούσιο σε αυτή τη χώρα? Εντάξει. Ποιον θεωρείτε πλούσιο? Θα το δηλαδή, ρίξω. Μισό όχι. Δεν θα το για μεγιστάνες μιλάμε τώρα. Μιλούσατε για μισό λεπτάκι. Για μεγιστάνες του μαύρου χρήματος στην Ελλάδα για μιλάμε. Για φορολόγητο στις 12.000 ευρώ και ξαφνικά θα πληρώσουν φόρο από το μηδενικό, από το πρώτο τους ευρώ όλοι. Πού το ακούσατε αυτό? Δεν θα το κάνετε. Από το πρώτο ευρώ όλοι? Ναι. Δεν το άκουσα εγώ αυτό. Θα βάλετε όριο. Επαναλαμβάνω. Θα βάλετε το αφορολόγητο στο 12.000 τώρα. Περιμένετε το φορολογικό νόμο. Ναι, αλλά αυτό μας το έχετε αφήσει για μέσα στην τετραετία. Πάντως, κύριε άλλο πρώτο ευρώ, άλλο 10.000. Είμαστε 4 μήνες μετά τις εκλογές και παίρνουμε τις ίδιες απαντήσεις που παίρναμε προεκλογικά. Διότι είμαστε σε μια σημερινή που έχει κλείσει. Κύριε φίλε, και δεν δεσμευόμαστε για τίποτα αν δεν υπάρξει αντιπαροχή. Και αντιπαροχή είναι χρέος, ρύθμιση του χρέους και ανάπτυξη. Αυτή είναι η αντιπαροχή. Κύριε φίλε, μπορώ να συνεχίσω λίγο με τις ερωτήσεις σας. Όταν σας ρωτώ για το ποιοι είναι πλούσιοι σε αυτή τη χώρα, έχει να κάνει με το αν θα τους φορολογήσετε από το πρώτο ευρώ όσους βγάζουν 500 ευρώ το μήνα, 700 ευρώ το μήνα. Αν θα συνεχίσουν να πληρώνουν τα χαράτσια των 500 όσοι δουλεύουν με μπλοκάκια. Αν θα πληρώσουν έκτακτη φορά όσοι βγάζουν 1000 ευρώ ή θα το ανεβάσετε από ένα σημείο και πάνω, και γι' αυτό ρωτάω. Ποιος θεωρείται πλούσιος, πού το βάλετε? Τα τεκμήρια διαβίωσης, ποια θα είναι? Σας ξαναλέω, δηλαδή, σας διαβεβαιώνω ότι με βάση την πραγματικότητα που ζούμε θα υπάρξει κάθε δυνατότητα για να υπάρξει δικαιοσύνη κοινωνική. Μα δεν λέτε ποιοι είναι? Επαναλαμβάνω, όταν ανοίξει η συζήτηση για τον φορολογικό νόμο, μα συνεννοούμαστε. Αν τα αποδομή πλεονάσματα είναι 1, 1,5, 4% επηρεάζουν τα φορολογικά ζητήματα. Το καταλαβαίνω αυτό και πράγμα. Το τοποθετείτε μόνοι σας το 2%. Λέω. Είναι πάρα πολύ ψηλό. Επαναλαμβάνω για να καταλάβουμε μερικά πράγματα. Αν δεν ξέρουμε τι προϋπολογισμό θα φτιάξουμε, που σημαίνει τι πλεονάσματα θα έχουμε, συγγνώμη, δεν μπορούμε να κουβεντιάζουμε το φορολογικό σύστημα. Επειδή υποτίθεται ότι μπορεί μέχρι το τέλος της εβδομάδας και μακάρι να έχουμε τη συμφωνία, γιατί πλεονάσμα μιλάτε? 2%. Εγώ ακούω και τον κύριο Βαρουφάκη και δεν έχω πάρει αυτή την απάντηση. Γιατί πλεόνασμα μιλάμε, γιατί μέτρα μιλάμε. Εγώ το άκουσα στην αρχή της κουβέντας σας, δηλαδή, κύριε φίλη. Σήμερα εδώ, στην αρχή του ξεκίνημα της κουβέντας σας. 2% πλεόνασμα και θέλουμε 5 δισμέτρα. Αυτή τη συζήτηση με συγκεκριμένους αριθμούς, ειλικρινά, 4 μήνες προσπαθώ. Μα μπορεί να γίνει κουβέντα χωρίς να υπάρχει ένα σχέδιο. Ο στόχος μας. Σας είπα, αφήστε τι θέλουν οι δανειστές. Εμείς τι τους λέμε? Δεν παίζουμε με νούμερα έτσι. Δεν παίζουμε με νούμερα έτσι. Αυτό δεν είναι υπεύθυνη στάση. Στα κανάλια να κουβεντιάζουμε νούμερα. Όταν θα έρθει η συμφωνία, θα εκτιμήσουμε. Με νούμερα θα είναι η συμφωνία. Σας κατηγορούν οι δανειστές. Η δημιουργική σας ασάφεια είναι αυτή. Σας κάνει εντύπωση αυτό? Με συγχωρείτε. Σας κάνει εντύπωση αυτό? Αυτό είναι η δημιουργική ασάφεια. Σας κάνει εντύπωση αυτό? Είναι μεγάλη. Γιατί έχουμε φτάσει Ιούνιο και δεν ξέρουμε με ποιο προϋπολογισμό. Ότι έχουν δίκιο οι δανειστές? Όχι, κύριε φίλε. Εγώ λέω ότι εγώ ξέρω ότι είμαστε Ιούνιο σχεδόν πια και δεν ξέρουμε με ποιο προϋπολογισμό πάει αυτή η χώρα. Με τον ψηφισμένο, τον κύριο Γεωργιάδη πηγαίνει. Αν πηγαίνει με τον ψηφισμένο, δεν καταλαβαίνουμε πόσα μέτρα. Συζητάτε. Δεν καταλαβαίνουμε με ποιο πλεόνασμα συζητάτε. Ο κόσμος δεν είναι μπερδεμένος, αλλά αγωνία. Τίποτα. Συμφωνώ μαζί σας. Αγωνία για την επόμενη μέρα. Λοιπόν, δεν είναι καλό το κλίμα. Η 5η Ιουνίου, είπε ο κύριος Φίλης, είναι η ώρα της αλήθειας. Οπότε Κυριακή κοντή για γιορτή που είναι λέει. Είναι Κυριακή 5 Ιουνίου. Όχι, είναι Παρασκευή. Είναι Παρασκευή, αλλά είναι Κυριακή μετά. Η απάντηση στο τι θα γίνει την 6η Ιουνίου. Αν τα πράγματα είναι έτσι ή είναι αλλιώς, δεν έχουμε βάλει. Θα είμαστε εδώ να κουβεντιάσουμε. Εγώ ρώτησα πάντως και κάτι άλλο στον κύριο Φίλη. Κύριε Φίλη, αυτή η συμφωνία μπορεί να κοπεί στα δύο? Να πάρουμε δηλαδή τώρα κάποια χρήματα και να αφήσουμε τα αγκάθια για το Σεπτέμβριο? Θα έχει πολιτικές δεσμεύσεις. Για να το καταλάβουμε λίγο αυτό. Εμείς δεν θέλουμε συνεχώς προαπαιτούμενα για να πάρουμε κάτι. Θέλουμε τώρα να υπάρξει συνεννόηση για όλα τα προαπαιτούμενα. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση να υπάρξει μία πρώτη συμφωνία. Να πούμε ότι συμφωνούμε σε αυτά που με έχετε ήδη. Με σταδιακή εκταμίευση. Άλλο η σταδιακή εκταμίευση και άλλο η συμφωνία στα προαπαιτούμενα τώρα.
Εμείς θέλουμε τώρα συμφωνία για όλα τα προαπαιτούμενα της συνολικής αξιολόγησης. Τα τέσσερα αγκάθια δεν λυθούν. Και τα χρήματα θα τα προβλέψουμε πώς θα έρθουν. Είναι σαφές αυτό. Ναι, κύριε Γεωργιάδη. Δεν θέλουμε να πάμε το φθινόπωρο σε άλλη κουβέντα για άλλα προαπαιτούμενα. Δεν θα καταγραφώ καθόλου χρόνο. Απλώς επειδή είχε δίκιο υπόψη την παρατήρησή της. Έχει πει τέσσερις φορές για εκλογές ο κύριος Φίλης απόψε. Προκαλώ τον κύριο. Σκέφτεστε κάτι. Εκτός από τον κύριο Γεωργιάδη. Όχι, έχει μόνο σημασία αν αυτό. Το ζητήσει η Νέα Δημοκρατία. Όταν έρθει η Νέα Δημοκρατία και λέει ότι είμαστε πολιτικοί απατεώνες και δεν ξέρουμε να κυβερνάμε, λέω αυτό το θέμα για να μην πέσουμε σε βρισκές μεταξύ μας, με έναν τρόπο μπορεί να ταμεί. Με ποιον μπορεί με τη συμφωνία στο χέρι να πάτε τη χώρα σε εκλογές. Ποιο το απαγορεύει αυτό. Όχι, μπορεί να το κάνει. Αν το σκέφτεστε. Αυτά είναι σενάρια, κύριε Τσαπανίδη. Το βασικό είναι να γίνει η συμφωνία. Είναι σαφές. Τώρα, αν χρειαστεί άλλη νομοποίηση, όπως λέει ο κύριος Γεωργιάδη, θα το κουβεντιάσουμε αυτό. Και θα ψηφίσει. Άκουσα και την κυρία Μπακογιάννη σήμερα, την ακούσατε. Την κυρία Μπακογιάννη την ακούσατε σήμερα που θέλει εκλογές και αυτή. Βεβαίως με έναν τρόπο. Εντάξει, να πιάνει καλύτερα το κεφάλι. Μιλούσε και για capital control. Όλα αυτά που είπε ήταν δηλαδή φρικτά πράγματα, αλλά όμως τα από όλα αυτά είναι θέλει και εκλογές και θέλει και κομμουνική κυβέρνηση. Δηλαδή, τι λέει η κυρία Μπακογιάννη. Μπορεί να τρομοκρατεί τον κόσμο με αυτά που λέει, αλλά το βασικό είναι τρομοκρατεί τη Νέα Δημοκρατία. Διότι θέτει ένα θέμα πολιτικού ανακατέματος στη Νέα Δημοκρατία. Είναι πολύ τρομοκρατημένο, να βλέπετε. Έρχομαι τρομοκρατημένο. Πάντως, αφελής ερώτηση. Αν φτάσουμε στις 5 Ιουνίου και δεν πληρώσουμε.